Έλα. Φύγε, Γιάν! Γιάν, φύγε! Φύγε, ρε! Φύγε γαμώ το Χριστό σου! Αρχίδη! Όταν μου Εκεί δεν είναι το σιγάρο να γαμίσω. Παλάσια. Yes. Όχι δεν πειράζει, αυγά, ναι. Έχω κάτι μέσα στο αυτοκίνητο. Τι, Αυγά. αυγά, Ναι, άμα έχεις το Πάμε. να μου την Παναγία σου και να μου το Χριστό σου. Το διάολο από